Φίλοι μου, σήμερα θα παίξουμε το GTA San Andreas στο PlayStation 3. Πάμε, ξεκινάμε. Θα κάνουμε διάφορα. Όπως βλέπετε θα σκοτώσουμε αυτή τη γριούλα. Έχουμε το κωδικό να μην τελειώνει τα όπλα. Εγώ τραβάω βίντεο. Ο παίχτης μας είναι ο Βαγγέλης. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα που τρέχει. Βαγγέλη, θα κάνεις κάτι ή θα πολεμάς μόνο όλη την ώρα? Καλά, βλέπετε εδώ να πολεμάει. Να σας δείξουμε και τα λεφτά που έχουμε. Αυτά εδώ είναι. Μην βάζεις κι άλλα. Εδώ είναι μπουνιά. Τα όπλα του παίχτης μας. Και εδώ είναι ο χάρτης για να δείτε τις πίστες. Θα παίξει ο Βαγγέλης σε αυτό το gameplay, εγώ απλά θα μιλάω. Ο Βαγγέλης απλά κάνει τις βλακίες του και εγώ τραβάω τα βίντεο μου. Βαγγέλη, πήγαινε να φας λίγο, πείνασες. Είπαμε να φας, όχι να κάνεις τετράγωνο. Καλά, πέσαμε στον γκρεμό εμείς. Μέχρι να βγούμε, θα τα πούμε. Βάλαμε και το κωδικό για jetpack. Βλέπετε το χοντρούλι, το λεπτούλι και το ψηλούλι. Μπες γράμμα μέσα. Γυρνάμε το αλυσοπλάνο, δεν είναι ο Jason. Θα σας δείξουμε και το δωμάτιό μας. Αυτό εδώ είναι. Το κρεβάτι, εμένα και το Αντώνη. Και το Βαγγέλη αυτό. Ο κουμπαράς, με φωτογραφία, εμένα φωτογραφίες μου. Κοιτάξτε και ο χάρτης του GTA IV. Κοιτάξτε το αυτή που τον ταΐζει. Εδώ έχουμε διάφορα έτσι. Έχουμε το Call of Duty Ghost, Grand Theft Auto IV, σε γκαράλι και 516, ένα τηλεσύριο, σε κινητό μου, ένα USB και ένα DVD της γιορτής μου. Λοιπόν, ο Βαγγέλης θα σκοτώσει αυτά εδώ, για να πάμε Βαγγέλη. Τι! Περίεργος. Θα πεθάνει με την πρώτη. Καλά, για δούμε τι λέει το μενού. Πήγαινε στην τουαλέτα. Τι ωραίο μαγαζί, καλά. Βλέπετε εδώ πέρα φωτογραφία με μένα, κάτι βιβλία έτσι. 3 βιβλία αυτά. Εδώ βλέπετε εδώ. Βλέπετε εδώ πέρα ένα ψαλίδι και ένα στυλό. Βλέπετε εδώ πέρα μια ντουλάπα, είναι δικιά του αδελφού μου του μεγάλου, δικιά μου. Έτσι για τον γονιών μου και του Βαγγέλη. Λοιπόν, πάμε τώρα στη συνέχεια εδώ. Έτσι, μπράβο Βαγγέλη. Λοιπόν, να είμαι κι εγώ, που δεν σας έδειξα καθόλου. Yay!